Ο 10ος χρόνος του Τροϊκού πολέμου ήταν ο πιο σκληρός από όλους. Οι Τρώες είχαν περισσότερη αυτοπεποίθηση από ποτέ, διέσπασαν τις οχυρώσεις των Αχαιών και εισέβαλαν στο στρατόπεδό τους. Για πρώτη φορά η ήττα έμοιαζε αναπόφευκτη και οι Έλληνες έτρεξαν πανικόβλητοι στα πλοία τους. Τότε συνέβη κάτι που κανείς δεν περίμενε. Ο Ποσειδώνας πήρε τη μορφή του συνετού Θώα, με τη φωνή και την όψη του αιτωλού βασιλιά εμψύχωσε τους Αχαιούς και τους κάλεσε σε αντεπίθεση. Δεν ήταν τυχαίο, ακόμη και οι θεοί αναγνώριζαν το κύρος και τις αρετές του. Σε άλλη μία σφοδρή επίθεση με επικεφαλή στον Έκτορα, οι Αχαιοί άρχισαν να υποχωρούν άτακτα. Βλέποντας ότι ο στρατός κινδύνευε να ποδοπατηθεί, ο Θώας διέταξε τους αρχηγούς να σχηματίσουν ένα ανθρώπινο τείχος. Η ψύχρεμη απόφασή του σταμάτησε την ορμή των Τρώων και έδωσε στους Αχαιούς το χρόνο που χρειάζονταν για να ανασυγκροτηθούν. Σε άλλη στιγμή του πολέμου, ο Αχιλλέας συγκρούστηκε σφοδρά με τον Αγαμέμνονα. Ο σπουδαιότερος πολεμιστής των Αχαιών αρνήθηκε να ξαναπολεμήσει, προκαλώντας μεγάλη ανησυχία στο στρατόπεδο. Καταλαβαίνοντας τον κίνδυνο, ο Αγαμέμνονας αποφάσισε να συμφιλιωθεί μαζί του. Ο Θώας επιλέχθηκε να συμμετάσχει στην τιμητική αποστολή που μετέφερε τα πλούσια δώρα προς τη σκηνή του Αχιλλέα. Ο Αχιλλέας δέχτηκε την παρουσία του Θώα και των υπόλοιπων αρχηγών, όμως παρέμεινε ανυποχώρητος. Ενώ οι μάχες συνεχίζονταν, οι Αχαιοί χρειάζονταν απεγνωσμένα πληροφορίες για τον εχθρό. Κάποιος έπρεπε να εισχωρήσει κρυφά στην πόλη. Για το επικίνδυνο αυτό σχέδιο, ο Οδυσσέας στράφηκε σε έναν άνθρωπο της απόλυτης εμπιστοσύνης του, τον Θώα. Ακολουθώντας τις οδηγίες του Οδυσσέα, ο Θώας τον χτύπησε και τον μαστίγωσε άγρια. Οι πληγές έπρεπε να φαίνονται αληθινές. Με αίματα και φορώντας κουρέλια, ο Οδυσσέας έφτασε έξω από την Τρία ως ζητιάνος. Οι Τρώες τον λυπήθηκαν και τον άφησαν να περάσει μέσα στην πόλη. Λίγες μέρες αργότερα, ο σπουδαιότερος ήρωας των Αχαιών, ο Αχιλλέας, έπεσε νεκρός. Προς τιμήν του διοργανώθηκαν μεγαλοπρεπείς επιτάφιοι αγώνες. Ανάμεσα στους βασιλιάδες που πήραν μέρος στην αρματοδρομία ήταν και ο Θώας. Ύστερα από σκληρό ανταγωνισμό, ο αιτωλός βασιλιάς κατέκτησε την τρίτη θέση. Οι μάχες συνεχίστηκαν αδιάκοπα και σε μία από αυτές ο Αγαμέμνονας και ο Μενέλαος βρέθηκαν περικυκλωμένοι από εχθρούς. Τότε ο Ευρύπυλος, σύμμαχος των Τρώων, πλησίασε τους δύο αδελφούς. Ήταν έτοιμος να τους χτυπήσει πισόπλατα. Όμως ο Θώας αντιλήφθηκε το κίνδυνο την τελευταία στιγμή. Όρμησε στη μάχη, απόθησε τον Ευρύπυλο και έσωσε τους Ατρίδες. Εκείνη τη στιγμή εμφανίστηκε ο Πάρης και επιτέθηκε στο Θώα. Οι δύο άνδρες συγκρούστηκαν σώμα με σώμα. Το δόρυ του Θώα βρήκε τον Πάρη στο δεξιό μυρό, ο οποίος, τραυματισμένος και ανήμπορος να συνεχίσει, αναγκάστηκε να υποχωρήσει. Σε μία από τις τελευταίες μάχες του πολέμου, ο Θώας εξόντωσε τους Τρώες ήρωες Λάμο και Λίγκο. Όμως, μετά από 10 χρόνια πολέμου, ήταν φανερό ότι η Τρία δεν θα έπεφτε με τα όπλα. Οι νεκροί ήταν χιλιάδες και από τις δύο πλευρές. Οι Αχαιοί είχαν αρχίσει να πιστεύουν πως η πόλη ήταν απόρθητη. Ακόμη και οι γενναιότεροι πολεμιστές γνώριζαν ότι οι μάχες δεν αρκούσαν πια. Τότε ένας άνδρας άρχισε να σκέφτεται κάτι που κανείς άλλος δεν είχε τολμήσει να φανταστεί. Ένα σχέδιο που θα άλλαζε για πάντα την ιστορία του πολέμου. Και σε αυτό το σχέδιο ο Θώας θα είχε πρωταγωνιστικό ρόλο. Ο δούριος ύπος δεν είχε κατασκευαστεί ακόμη.